Καλησπέρα σε όλα μου τα φιλαράκια και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube Figuratζής Statue Collector. Όποιος επιθυμεί μπορεί να κάνει ένα like στο βίντεο, μια εγγραφή στο κανάλι μου, μια κοινοποίηση και μια εγγραφή στη σελίδα στο Facebook Figureshop. Πρωτού ξεκινήσουμε, να σας ενημερώσω ότι τρέχει ένα giveaway σε συνεργασία με τα καταστήματα Figureshop που κάνουμε, όπου ένας τυχερός θα κερδίσει αυτό το πάρα πολύ ωραίο αγαλματίδιο Head Knocker Batman DC Classic. Να σας πω ότι τον διαγωνισμό θα τον βρείτε στη σελίδα μου στο Facebook Figuratζής Statue Collector. Τον έχω καρφιτσωμένο πάνω, οπότε με το που μπείτε στη σελίδα θα τον δείτε. Όποιος θέλει ακολουθεί τα 3 απλά βήματα, παίρνει μέρος στο διαγωνισμό και ο τυχερός θα ανακοινωθεί μέσω κλήρωσης την Παρασκευή 2 Αυγούστου. Επίσης να πω ότι τα φυσικά καταστήματα Figureshop θα τα βρείτε το πρώτο κατάστημα Μάρκου Μπότσαρη 4 στο Εγάλεο και το δεύτερο κατάστημα Αριστοφάνους 17 στο Χαλάνδρι. Οκ. Πάμε να μιλήσουμε για αυτό που θα σας δείξω σήμερα. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε ένα άγαλμα από την Sideshow Collectables και την σειρά Maquette και μιλάω για τον Galactus της Marvel, μια αγαλματάρα 66 εκατοστά ύψος, 36 εκατοστά πλάτος και 33 εκατοστά βάθος. Είναι βαμμένη στο χέρι, έχει light effect και είναι φτιαγμένη φυσικά από polystone. Προτού όμως περάσουμε στο βίντεο unboxing, όπως πάντα πάμε να πούμε 2 λόγια για το ποιος δημιούργησε τον Galactus, πότε τον πρωτοείδαμε και γενικά ένα story πίσω από αυτόν τον χαρακτήρα. Ο Galactus είναι ένας από τους πιο εμβληματικούς χαρακτήρες της Marvel Comics και δημιουργήθηκε από τον συγγραφέα γνωστό σε όλους μας Stan Lee και τον σκητσογράφο Jack Kirby και τον πρωτοείδαμε στο τεύχος 48 των Fantastic Four τον Μάρτιο του 1966. Ήταν μια ιστορία που έγινε γνωστή ως The Galactus Trilogy. Σε αυτή την ιστορία, ο Galactus φτάνει στον πλανήτη Γη μαζί με τον αγγελιοφόρο του Silver Surfer με σκοπό να τον καταβροχθήσει. Ο Galactus ήταν ένας θνητός άντρας με το όνομα Galan από τον πλανήτη Τα, όπου υπήρχε σε ένα προηγούμενο σύμπαν πριν το Big Bang. Όταν αυτό το σύμπαν άρχισε να καταρρέει, ο Galan απορρόφησε μια κοσμική οντότητα με αποτέλεσμα να τον μεταμορφώσει στον γνωστό σε όλους μας Galactus. Ο Galactus είναι ένας από τους πιο δυνατούς χαρακτήρες της Marvel, με κύρια δύναμή του το να καταβροχθίζει πλανήτες και να διατηρεί αυτή την υπεράνθρωπη δύναμη που έχει. Ο Galactus έχει συχνά εμπλακεί σε διάφορες μάχες με διάφορους ήρωες της Marvel, όπως οι Avengers, ο Thor, οι Fantastic Four κτλ. Επίσης έχει τύχει να συνεργαστεί κάποιες φορές με διάφορους ήρωες όταν πρόκειται να αντιμετωπίσουν κάποια μεγαλύτερη απειλή για το σύμπαν. Επίσης να πούμε ότι πέρα από τον πιο γνωστό του αγγελιοφόρο όπου είναι ο Silver Surfer, υπάρχει επίσης ο Nova, ο Firelord και ο Terrax. Ο Galactus παραμένει ένας από τους πιο ενδιαφέρον χαρακτήρες στον κόσμο της Marvel. Αυτά από εμένα, ελπίζω να βρείτε πολύ ενδιαφέρον το βίντεο και να γουστάρετε. Οπότε πάμε να περάσουμε στο βίντεο unboxing. Φύγαμε!